Λοιπόν, η απάντηση είναι εξής. Πρώτον, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ο Σύνδεσμος Ατίστης δεν δέχεται με κανέναν τρόπο την πρόταση του κυρίου Προέδρου της ΕΡ. Γιατί και οι λόγοι είναι και εμείς που δεν δεχόμαστε ορισμένα πράγματα. Εμείς ζητάμε τη συζήτηση, αλλά θα έρθουμε στο θέμα αυτό. Αλλά έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα, γιατί η Ομοσπονδία για να γίνει χρειάστηκε πολύς χρόνος, πολλές μήνες μας έφυγαν και 2 χρόνια. Όταν προσπαθήσαμε να την αποσπάσουμε από την Αθήνα, να μην πάει στην Αθήνα που τη ζητούσαν τότε οι Αθηναίοι, ήταν δυνατή, λοιπόν, και να την πάρει η Καστοριά, γιατί η Καστοριά τη χρειαζόταν την Ομοσπονδία παραπάνω από την Αθήνα. Λοιπόν, ήμουν τότε εγώ σύμβουλος στην Ομοσπονδία τη Γερμανική. Εκτός που ήμουν πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Γουνοποιών στη Φραγκφούρτη, προφήτη Ηλίας, ήμουνα και μέλος του ΔΣ για να μπορώ να συγχρονίζουμε καλά. Γιατί είχαμε πολλές σχέσεις οι γερμανικοί συνδέσμοι και ο ελληνικός σύνδεσμο. Ήμασταν πραγματικά φίλοι. Λοιπόν, και ο Τάκης ο Εμμανουλίδης ήταν αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας. Και τότε σπίσαμε όλους όσους αρχηγούς υπήρχαν. Και εγώ γνώριζα τον Μποχάντζα, το γνωρίζεις τότε στις τότες Ομοσπονδίες, Διεθνής Ομοσπονδίας, του ΙΕΦΤΕΦ, τον έπεισα και μας πήραν την απόφαση να την πάρει η Καστοριά και όχι η Αθήνα. Και τώρα ερχόμαστε μετά από 15 χρόνια, δεν ξέρω πόσα είναι, τόσα περίπου πρέπει να είναι, λοιπόν, να τη διαλύσουμε. Αυτό το πρόγραμμα δεν νομίζω ότι γίνεται. Πρώτον, γιατί δεν γίνεται. Γιατί είναι η ομπρέλα μας. Είμαστε μέλη. Η Ομοσπονδία γεννείται από εμάς και μας διοικεί εμάς. Βγαίνει από τα μέλη μας, από τους εκπροσώπους. Η απάντησή σας δηλαδή είναι αρνητική ως προς την πρόταση αυτή. Για το Ομοσπονδία είναι αρνητική και από μένα, αλλά είναι και από τον πρόεδρο της, διότι θα χάσουμε πολλά. Για μένα θα χάσουμε πρώτο την έγκλη που είμαστε μέλλον. Μόνο που είμαστε μέλλον φτάνει. Κρατάμε τα γραφεία, ενημερωνόμαστε διεθνώς ανά πάση στιγμή. Όποιος θέλει, ποιος φορέας θέλει να ενημερωθεί κάτι για την παγκόσμια αγορά, μπορεί να πάρει τηλέφωνο στη διοίκηση της Ομοσπονδίας και να πάει και να μιλήσει, να ενημερωθεί κατά γράμμα. Νομίζω... Θα υπάρξει κάποια αντιπρόταση από εσάς, γιατί ξέρουμε ότι τα μέλη σας και οι Συγγνώμη, ακόμα δεν τελείωσε. Θέλουν τη συνένωση. Θα προτείνετε κάτι διαφορετικό, ας πούμε, να συνενωθούν όλοι οι φορείς κάτω από την ομπρέλα της Ομοσπονδίας? Εγώ σκέφτηκα το εξής. Και αυτό είπαμε και με τον Παραρά. Να δούμε εμείς οι 3 συνδέσμοι της Καστοριάς, η Σάτισσα νύπτητα σχήρας της, οι Φαρμαδόροι δεν ανήκουνε, το κέντρο Γούνας είναι δυνατό να διαλυθεί το κέντρο Γούνας. Τώρα διοργανώθηκε και κάνουμε μια καρτέλα, η οποία είναι απαραίτητη, χρειαζόμαστε. Το Ινστιτούτο, όχι το κέντρο, το Ινστιτούτο. Ναι, το Ινστιτούτο. Γιατί μετά οι μικροπολιτές, άραγες το θέμα είναι πολύ σοβαρό για τους 3 σύνδεσμους, Ελλήνων ΣΕΡ και Άργος Οριστικό. Εμείς πρέπει να καθίσουμε να του κουβεντιάσουμε. Επειδή αυτή
η συζήτηση έχει γίνει και στο παρελθόν και το αγκάθι στη σχέση σας είναι το θέμα της έκθεσης. Μα η έκθεση δεν θα αλλάξει και να διαλυθούν οι συνδέσμοι και να γίνει ένας. Η έκθεση για τον κύριο Λανιώτη και για το ΣΕΡ, η έκθεση, και χθες μίλησα με τον Βλαχάκη, τρώγαμε έκθεση, δεν πρέπει να γίνεται, λέει, στην Καστοριά. Κατηγορηματικά. Και συνεργαζόμαστε, με είπε κατηγορηματικά ότι δεν δέχομαι και ούτε θα μπω καμιά φορά στην έκθεση να κάνω περίπτερο. Αυτό εμείς μπορούμε να το ανεχτούμε. Και ο Λανιώτης το είπε καθαρά ότι έχουμε πολλά εργοστάσια μεγάλα με εκθετήρια και δεν χρειάζομαστε έκθεση. Έτσι δεν είναι? Δεν λέω. Έτσι είπε, ναι. Όλα τα μαθαίνω και όλα τα γνωρίζω. Λοιπόν, τότε συζητάμε ένωση. Την ώρα που κουβεντιάζαμε χθες στο ΔΣ για να καλέσουμε εμείς τους 3 συνδέσμους, η κυρία Νόρα είναι γραμματέας της Ομοσπονδίας. Μας λέει, γιατί, λέει, αφού την άλλη εβδομάδα είστε καλεσμένοι όλοι στην Ομοσπονδία. Και τότε σταματήσαμε την κουβέντα και είπαμε, μια που είμαστε όλοι και θα βρεθούμε. Με ποιο θέμα καλεσμένοι στην Ομοσπονδία? Για θέματα απαραίτητα. Που πρέπει να πάμε Αθήνα. Όχι για τη συνένωση. Αλλά για άλλα θέματα να το θέσουμε θέμα αυτό. Και να μιλήσουμε, μια που θα παραβρισκόμαστε εκεί, να μιλήσουμε για το μέλλον. Αυτή η συνάντηση θα γίνει την εβδομάδα που μας έρχεται. Ναι, την εβδομάδα που μας έρχεται. Πόσο πιθανό θεωρείτε να βρεθούν κάποιες κοινές συνισταμένες, κύριε Καλιστέλη? Κοιτάξτε, ο σύνδεσμος είναι πάρα πολύ δύσκολο και χθες είχαμε και την νομικό μας σύμβολο εδώ πέρα και τον κύριο Στεριόπουλο, που ο άνθρωπος αυτός εργάζεται πολλά χρόνια στο σύνδεσμο και το βρίσκουμε λόγω της περιουσίας αυτής πάρα πολύ δύσκολο να διαλυθεί, παιδιά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Να μιλήσουμε για κάτι άλλο, να μιλήσουμε αυτό που είχα πει και κάποτε, συνένεση, να ενωθούμε, αλλά από εκεί που φύγαμε να γυρίσουμε πίσω. Η πρόταση που μπορούσατε να κάνετε, μήπως την κάνετε, επειδή έχει περιουσία, ας πούμε, και ο σύνδεσμος, ελάτε να συνοηθούμε κάτω από την ομπρέλα του προφήτη. Αυτό ακριβώς. Αυτό θα έχουμε. Αυτή είναι η πρότασή μας. Αυτό. Κάτω από την ομπρέλα. Και επειδή ο κύριος λέει ότι δεν θέλει κόκκινες γραμμές, δεν θέλει αποκλεισμούς. Εσείς βάζετε κόκκινη γραμμή. Η έκθεση όχι να καταργηθεί από την Καστοριά. Και κάντε όπου θέλετε αλλού. Κοίταξε, είναι ζήτημα ψήφου. Εγώ ζήτησα και τότε ακόμα, αν θυμάστε, ζητούσα την ψηφοφορία. Να ψηφίσουν οι Καστοριανοί. Αυτοί που παίρνουν μέρος, αυτοί που παίρνανε μέρος, αυτοί που είναι σε δράση, που είναι βιώσιμοι. Πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει ξανά μια γενική συνέλευση όλων των μελών των συνδέσμων για να αποφασίσουν αυτοί? Ναι, όλη η Καστοριά. Είναι απαραίτητο για να γίνει. Είναι απαραίτητη για να γίνει αυτό. Διάλυση. Για τη διάλυση οπωσδήποτε χρειαζόμαστε γενική συνέλευση. Αλλά εγώ θέλω δημοκρατικά να γίνει και η ψηφοφορία. Μία ενιαία γενική συνέλευση. Μία ενιαία έκθεση και να αποφασιστεί με ψήφο. Δημοκρατικά. Τίποτα άλλο δεν θέλω.